Θυμάστε τον ηθοποιό Παύλο Λιάρο? Δείτε πως είναι στα 80 του, ο κινηματογραφικός γιος του Λάμπρου Κωνσταντάρα. Στα νιάτα του χαρακτηρίστηκε Ζεν Πρεμιέ, αφού ήταν ένας εκ των γοητευτικότερων πρωταγωνιστών που έκανε το γυναικείο κοινό να παραλυρεί. Ο Παύλος Λιάρος υποδίθηκε τον Κίμωνα Πετρόχυλο, το μεγαλύτερο γιο του Κωνσταντάρα που σπούδαζε ιατρική, στην ταινία Ο Στρίκλος που έγινε αρνάκι. Στον ρόλο του ήταν τεμπέλης και προτιμούσε να κοιμάται παρά να πηγαίνει στη σχολή του. Ο ηθοποιός Παύλος Λιάρος ξεχώρισε για το ταλέντο του στην κωμωδία. Η καριέρα του ήταν πλούσια στον ελληνικό κινηματογράφο, μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 70. Γεννήθηκε στην Αθήνα το 1943 και σπούδασε υποκριτική στη σχολή του Μιχαηλίδη. Το ντεμπούτο του στον κινηματογράφο έγινε το 1963 με το ρόλο του Ηλία στην ταινία Το Κάθαρμα, σε σκηνοθεσία του Νίκου Φόσκολου. Οι ταινίες στις οποίες συμμετείχε ήταν Τρελά κορίτσια, απίθανα αγόρια, Αγάπη σε ένα προδότη, Δύο πόδια σε ένα παπούτσι, Ο Τζαναμπέτης, Οι σφαίρες δεν γυρίζουν πίσω, Γαβριέλα, η αμαρτωλή της Αθήνας, Κατηγορώ την κοινωνία και Λολίτες της Αθήνας. Τη δεκαετία του 70 πήρε μέρος στις ταινίες που ήταν βασισμένες σε ιστορικά γεγονότα, Υποβρύχιο Παπα-Νικολής και Καλάβρητα 1821. Παράλληλα ασχολήθηκε και με τη συγγραφή σεναρίου. Υπήρξε ο σεναριογράφος των ταινιών Βρώμικες κυρίες, Κολλασμένες ψυχές στα δίχτυα της Ιδονής και Η Μεγάλη Απόφαση. Η τελευταία του εμφάνιση στον κινηματογράφο ήταν το 1979 με την ταινία Τζάκο Καβαλάρης. Παράλληλα εργάστηκε σε τηλεοπτικές παραγωγές στην ΙΕΝΕΔ και μεταξύ άλλων έπαιξε στις σειρές Λέσχη Μυστηρίου, Επικίνδυνη νύχτα, Οι προστάτες του νόμου, Ποιος είναι ο ένοχος και Υποψίες. Τη δεκαετία του 80 σκηνοθέτησε ορισμένες βιντεοτενίες και ντοκιμαντέρ. Ο Παύλος Λιάρος σήμερα είναι 80 ετών. Υπήρξε ένας σπουδαίος ηθοποιός που αγάπησε τον κινηματογράφο και κόσμησε επί σειρά ετών τον καλλιτεχνικό χώρο με την παρουσία του. Ο ίδιος είχε πει: «Ήμασταν φτωχή οικογένεια, αλλά πολύ τίμια. Ούτε ο πατέρας μου, ούτε η μάνα μου ήθελαν να γίνω ηθοποιός. Ήμουν μοναχοπέδι και καταλαβαίνεις. Θυμάμαι τον παππού μου που μου έλεγε ότι οι ηθοποιοί γίνονται τα παιδιά ανθρώπων χαμηλού επίπεδου. Μεγάλωσα στο Ψήρι και ήμουν πολύ ατίθασος. Όμως ήμουν πολύ καλός μαθητής και με καθόλου διάβασμα. Όταν ήμουν έφηβος, χόρευα πολύ ωραίο rock and roll. Όταν έφευγα από τα κλαμπ, είχα πάντα 3-4 τηλέφωνα από κορίτσια. Την εποχή εκείνη λοιπόν, με σουρανούσαν ο Καγαβάς και ο Μπάρκουλης και με το μυαλό μου έλεγα: πιο ωραία είναι αυτή από μένα. Θα γίνω ηθοποιός. Και κάπως έτσι ψωνίστηκα με τον κινηματογράφο», λέει ο Παύλος Λιάρος.